Πάνω από τον ποταμό Ντρίνα, στους λόφους γύρω από τον Γκοράζντε, οι σερβικές δυνάμεις διατηρούν τις θέσεις τους. Η κατάσταση παραμένει εξαιρετικά κρίσιμη και οι Σέρβοι, παρά το γεγονός ότι μιλάνε για αποστρατιωτικοποίηση της περιοχής, δεν φαίνονται διατεθειμένοι να υποχωρήσουν. Όλα δείχνουν ότι το Γκοράζνde θα παραμείνει μια εστία έντασης και ένα δύσκολο σημείο στις όποιες ειρηνευτικές συνομιλίες για τη Βοσνία. Αυτές είναι οι θέσεις των Σέρβων γύρω από την πόλη. Οι στρατιώτες και οι τοπικοί στρατιωτικοί αρχηγοί δεν υπακούν πάντοτε στις όποιες αποφάσεις της πολιτικής ηγεσίας των Σέρβων της Βοσνίας. Το ίδιο άλλωστε συμβαίνει και με την άλλη, την μουσουλμανική πλευρά. Η έξαρση των συγκρούσεων τις τελευταίες ημέρες δεν είναι μόνο η προσπάθεια των δύο πλευρών για απόκτηση ή ανάκτηση καινούριων εδαφών, αλλά και απόδειξη ότι το μίσος και η δυσπιστία κυριαρχούν ανάμεσα στους εμπολέμους. Στις 7 σήμερα το απόγευμα, αμερικανικά μαχητικά αεροπλάνα τύπου Α-10, εξειδικευμένα στο να πλήττουν άρματα μάχης, χτύπησαν σερβικά τάγκς που συνέχιζαν την προέλασή τους εναντίον του Γκοράζνde. Προηγουμένως και από τις 5 το απόγευμα, ανατοϊκά αεροπλάνα άρχισαν να απογειώνονται από τη βάση του Αβιάνο στην Ιταλία, όχι μόνο για αναγνωριστικές πτήσεις πάνω από τον Γκοράζνde, αλλά και με την διαταγή να χτυπήσουν σερβικούς στόχους που συνέχιζαν τον βομβαρδισμό της πόλης. Λίγο νωρίτερα, οι Σέρβοι είχαν ανοίξει πύρα εναντίον ανατοϊκών αεροπλάνων, πραγματοποιώντας την απειλή για κατάρριψη των αεροσκαφών που θα χτυπούσαν σερβικούς στόχους. Ο στρατηγός Ράτκο Μλάντιτς έχει δηλώσει πως ο στρατός του θα χτυπήσει τα ανατοϊκά αεροσκάφη που θα επιτεθούν εναντίον σερβικών στόχων στους λόφους γύρω από τον Γκοράζνde. Σήμερα το απόγευμα το πρώτο ανατοϊκό αεροπλάνο κατερρίφθη πάνω από την πόλη. Πρόκειται για βρετανικό αεροσκάφος τύπου Sea Harrier, του οποίου ο πιλότος χρησιμοποίησε τον μηχανισμό εκτινασσόμενου καθίσματος για να σωθεί. Το αεροπλάνο χτυπήθηκε καθώς οι Σέρβοι της Βοσνίας φύγουν το κλειό γύρω από τον Γκοράζνde. Χθες γαλλικό αεροσκάφος χτυπήθηκε πάνω από τον Γκοράζνde, αλλά κατάφερε να επιστρέψει στο αεροπλανοφόρο Κλεμανσό. Η κατάσταση επιδεινώνεται δραματικά τις τελευταίες ώρες, καθώς γίνεται φανερό ότι η κρίση που άρχισε με τον βομβαρδισμό σερβικών θέσεων από ανατοϊκά αεροπλάνα στην αρχή της εβδομάδας οδηγεί τελικά σε ευθεία αντιπαράθεση των Σέρβων με τον ΝΑΤΟ και με τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών. Ο Γιασούση Ακάση ματέωσε σήμερα τη συνάντησή του με τον ηγέτη των Σέρβων της Βοσνίας Ράντοβαν Κάρατζιτς, ενώ ο Βιτάλι Τσούρκιν, ο Ρώσος απεσταλμένος, προσπαθεί απεγνωσμένα να πείσει τους Σέρβους να σταματήσουν τον βομβαρδισμό του Γκοράζνde και να επιστρέψουν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, χωρίς κάτι τέτοιο να διαφαίνεται τουλάχιστον για την ώρα. Το Γκοράζνde, που οι Σέρβοι το πολιορκούν από την αρχή του πολέμου, βρίσκεται κοντά στα σύνορα της Βοσνίας με τις ευαίσθητες περιοχές της Σερβίας, όπου κυριαρχεί το μουσουλμανικό στοιχείο, με το Σάτζακ δηλαδή και το Κωσυφοπαίδιο. Διπλωματικές πηγές στο Βελιγράδι πιστεύουν ότι η σερβική πλευρά προσπαθεί να αξιοποιήσει την κατάσταση που δημιουργήθηκε στη Βοσνία μετά το βομβαρδισμό σερβικών θέσεων στον Γκοράζνde από ανατοϊκά αεροπλάνα στην αρχή της εβδομάδος, που κάθε άλλο παρά ανέκοψε την προέλαση των σερβικών δυνάμεων προς τον μουσουλμανικό θύλακα. Η κατάσταση στον Γκοράζνde χειροτερεύει συνεχώς και σύμφωνα με τον ΟΗΕ η πόλη βομβαρδίζεται από νωρίς σήμερα το πρωί. Οι Σέρβοι κατηγορούν τους μουσουλμάνους για προκλήσεις με στόχο την επέμβαση των ανατοϊκών αεροπλάνων. Ο ΟΗΕ και η βοσνιακή κυβέρνηση, που ελέγχεται από τους μουσουλμάνους, μιλάνε για μαζική σερβική επίθεση με στόχο την κατάληψη της πόλης. Οι σχέσεις των Σέρβων με τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών έχουν φτάσει πια σε οριακό σημείο μετά την προέλαση σερβικών αρμάτων μάχης προς το κέντρο του Γκοράζνde, την ίδια ώρα που ο Γιασούση Ακάση ανακοίνωνε τη συμφωνία με τον Ράντοβαν Κάρατζιτς για άμευση κατάπαυση του πυρός. Not about to go to war in Bosnia-Herzegovina with the present mandates that we have and with the support that we've got from the troop contributing nations. Οι σερβικές δυνάμεις πάντως σήμερα νωρίς το απόγευμα βρισκόταν σε απόσταση λίγων δεκάδων μέτρων από το κέντρο του Γκοράζνde. Η επιχείρηση μεταφοράς τραυματιών που ήταν προγραμματισμένη για σήμερα ματαιώθηκε εξαιτίας των σφοδρών συγκρούσεων. Στην πόλη επικρατεί πανικός. Οι πρόσφυγες που έχουν καταφύγει από τα γύρω χωριά στον Γκοράζνde δεν βρίσκουν καταφύγια για να προφυλαχθούν από όλμους και οβίδες. Παρά την δραματική κατάσταση, τα ανατοϊκά αεροπλάνα δεν έδρασαν σήμερα, αν και οι καιρικές συνθήκες έχουν βελτιωθεί σημαντικά. Η εκεχηρία που συμφωνήθηκε χθες ανάμεσα στους Σέρβους και στον ΟΗΕ κατέρευσε πριν καν τεθεί σε ισχύ. Οι Σέρβοι ισχυρίζονται ότι σήμερα τελειώνει η κρίση στον Γκοράζνde. Χθες αργά το βράδυ υπέγραψαν συμφωνία εκεχηρίας με τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών. Ποια είναι η κατάσταση στην μαρτυρική πόλη? Οι Σέρβοι ελέγχουν την δεξιά όχθη του ποταμού Ντρίνα. Οι 50.000 περίπου κάτοικοι της πόλης, στην πλειοψηφία τους μουσουλμάνοι, έχουν περιοριστεί στην αριστερή όχθη του ποταμού Ντρίνα και πολιορκούνται ασφικτικά από τους Σέρβους. Πρόκειται για μια ανθρώπινη τραγωδία που οι τηλεοπτικές κάμερες δεν μπορούν να καταγράψουν, αφού έχουν πάντα εικόνες μακρινές του Γκοράζνde. Οι μάχες γίνονται σπίτι με σπίτι. Οι Σέρβοι φαίνεται τελικά ότι θα δυσκολευτούν να προχωρήσουν στην αριστερή όχθη του Ντρίνα. Η κατάσταση στον Γκοράζνde δεν αφήνει περιθώρια αισιοδοξίας για την επιβολή εκεχηρίας. Πληροφορίες που δεν είναι δυνατόν να επιβεβαιωθούν αναφέρουν ότι σε πολλές περιοχές της πόλης η κατάσταση είναι εκτός ελέγχου, με τους στρατιώτες και από τις δύο πλευρές να μην υπακούουν παρά σε συνοικιακούς αρχηγούς. Το μίσος παίρνει διαστάσεις τυφλής αγριότητας
ταυτότητας και από τις δύο όχθες του Ντρίνα. Οι μουσουλμάνοι κατέστρεψαν αυτή την Ορθόδοξη εκκλησία του Αγίου Γεωργίου και το νεκροταφείο που είναι πίσω από την εκκλησία. Πόλεμος ανορθόδοξος, χωρίς κανόνες. Σήμερα το μεσημέρι και οι ανώκρανοι που βρίσκονται μέσα στην πόλη ανέφεραν επιθέσεις του σερβικού πεζικού και πυροβολικού εναντίον του Γκοράζντε, παρά την εκεχηρία που συμφώνησαν χθες στο Βελιγράδι ο Ράντοβαν Καράτζιτς και ο στρατηγός Ράτκο Μλάντιτς με τον εκπρόσωπο του ΟΗΕ Γιασούσι Ακάση, παρουσία μάλιστα του Σλομπόνταν Μιλόσεβιτς. Τα σερβικά άρματα έξω από τον Γκοράζντε. Ο πόλεμος συνεχίζεται. Οι εκεχηρίες καταραίουν πριν καν εφαρμοστούν. Οι Σέρβοι ισχυρίζονται ότι απαντάνε στις προκλήσεις των μουσουλμάνων. Παρ' όλα αυτά, το δράμα της μαρτυρικής αυτής πόλης συνεχίζεται. Η κατάσταση στον Γκοράζντε που βρίσκεται στις όχθες του ποταμού Ντρίνα παραμένει πάντως συγκεχημένη. Οι μουσουλμάνοι στην αριστερή όχθη έχουν καταφέρει εδώ και 3 εβδομάδες να αποκρούσουν τις επιθέσεις των Σέρβων, οι οποίοι όμως ελέγχουν την δεξιά όχθη του Ντρίνα. Στόχος των Σέρβων να περιορίσουν τους 50.000 μουσουλμάνους, στρατιώτες και άμαχο πληθυσμό σε έναν μικρό φύλακα στην αριστερή όχθη, που δεν θα διαφέρει και πολύ από ένα στρατόπεδο συγκέντρωσης. Γιατί όμως τον Γκοράζντε? Η πόλη είναι κομβικό σημείο ενός μουσουλμανικού διαδρόμου που ξεκινάει από το Σαράγεβο και καταλήγει στις περιοχές εκείνες της Σερβίας όπου κυριαρχεί το μουσουλμανικό στοιχείο, το Σάτζακ δηλαδή και το Κωσυφοπαίδιο. Αυτόν τον διάδρομο θέλουν να κόψουν οι Σέρβοι, για να μην υπάρχουν μουσουλμανικά σημεία ανάφλεξης κατά μήκος των συνόρων της Βοσνίας με τη Σερβία. Από τις πληροφορίες που υπάρχουν μέχρι τώρα, οι Σέρβοι δεν βρίσκονται μακριά από την επίτευξη αυτού του στρατηγικού στόχου. Αν λοιπόν συνεχιστούν οι σερβικές επιθέσεις και υπάρξει τελικά η νατοϊκή αεροπορική επιδρομή, δύο πράγματα είναι πολύ πιθανό να συμβαίνουν. Οι ίδιοι μουσουλμάνοι προκαλούν τους Σέρβους για να υπάρξει απάντηση του ΝΑΤΟ. Από την αρχή του πολέμου άλλωστε η μουσουλμανική πλευρά θέλει την νατοϊκή επέμβαση. Ή η κατάσταση στο πεδίο της μάχης είναι εκτός ελέγχου, με τους στρατηγούς να μην υπακούν απόλυτα στην πολιτική ηγεσία των Σέρβων. Ο στρατηγός Μιλένκο Γκιβάνοβιτς, διοικητής του σώματος του ποταμού Ντρίνα στον Γκοράζντε, δεν φαίνεται να πιστεύει και πολύ στην διπλωματία. Θα συνεχίσουμε την προέλαση προς τον Γκοράζντε. Θα φτάσουμε στην πόλη και θα την πάρουμε από τα χέρια των μουσουλμάνων. Τα ίδια πιστεύουν και οι άνδρες των στρατιωτικών αλλά και των παραστρατιωτικών ομάδων που βρίσκονται στην πρώτη γραμμή των Σέρβων. Η μάχη του Γκοράζντε συνεχίζεται. Εμείς θα πολεμήσουμε. Αν πάντως το κομβόι των κιανοκράνων που ξεκίνησε προχθές από το Σαράγεβο φτάσει τελικά στον Γκοράζντε, θα παγιώσει την στρατηγική κατάσταση που έχει δημιουργηθεί στην πόλη και η οποία είναι ασφαλώς προς όφελος των Σέρβων. Τα ανατοϊκά αεροπλάνα σε μια εβδομάδα κατάφεραν χτυπήματα στους Σέρβους της Βοσνίας που οι αντίπαλοι τους δεν τα είχαν καν φανταστεί μέσα σε 3,5 χρόνια πολέμου. Οι Σερβοβόσνοι μπορεί να είναι ικανοποιημένοι από τα αποτελέσματα της Γενέβης, όμως η δημοκρατία των Σέρβων της Βοσνίας, η Republika Srpska, είναι μια ρημαγμένη χώρα. Τα ανατοϊκά αεροπλάνα δεν χτυπάν μόνον στρατιωτικούς στόχους. Οι περισσότερες γέφυρες του ποταμού Ντρίνα που χωρίζει την Βοσνία από την Ερζεγοβίνη καταστράφηκαν. Είναι ένας από τους στόχους που τελικά δεν κατάφεραν να πετύχουν τα ανατοϊκά αεροπλάνα. Η γέφυρα αυτή, ιδιαίτερη στρατηγικής σημασίας, ενώνει τη Βοσνία με την Ερζεγοβίνη και βρίσκεται λίγα χιλιόμετρα από τη Φότσα. Η βόμβα του ανατοϊκού αεροπλάνου έσκασε μόλις λίγα μέτρα μακριά από τον στόχο. Οι κάτοικοι της Νότιας Βοσνίας και ειδικά όσοι μένουν στην πόλη Φότσα και στα γύρω χωριά ζουν εδώ και μια εβδομάδα τον εφιάλτη των βομβαρδισμών. Από την Φότσα άρχισε η επιχείρηση εθνικής εκαθάρισης των Σερβοβόσνιων σε βάρος του μουσουλμανικού πληθυσμού. Την τελευταία εβδομάδα οι Σέρβοι κάτοικοι της Φότσα βλέπουν τα γεφύρια της πόλης να διαλύονται από τις ανατοϊκές βόμβες. Είναι στόχοι που το ΝΑΤΟ θεωρεί στρατηγικής σημασίας για την πολεμική μηχανή των Σερβοβόσνιων. Οι ανατοϊκές βόμβες δεν κατάφεραν να καταστρέψουν αυτή εδώ τη γέφυρα. Διέλυσαν όμως τούτο εδώ το σπίτι, μέσα στο οποίο έμεναν 16 οικογένειες προσφύγων. Ko cigani, nemamo gdje da živimo i sad su nas istjerali. Svaki nas dan tuku, svaku noć. Čemu ovo? Τα ανατοϊκά χτυπήματα είναι εντυπωσιακά. Ο στόχος, η γέφυρα, βρίσκεται λίγα μέτρα από τις πολυκατοικίες. Τη μια νύχτα έπεσε η πρώτη βόμβα. Η γέφυρα τραντάχτηκε αλλά άντεξε. Το άλλο βράδυ 2 βόμβες την διέλυσαν.
δεν τραυματίστηκε ούτε ένας άνθρωπος. Όμως ο φόβος έστειλε τους ανθρώπους στα καταφύγια. Ovdje iznad nas, ali inače nama ne može niko ništa, mi smo i najjači. Τα ανατοϊκά αεροπλάνα στη Νότια Βοσνία χτύπησαν όμως και κατοικημένες περιοχές, όταν έχασαν τον στόχο και οι βόμβες έπεσαν σε στέγες σπιτιών. Και ne bi smelo ga čita svijet protiv srpskog naroda. Znači što je srpsko sve da se uništi, i djeca i sve živo. Bombarduju, nema mira. Αυτή είναι η κεντρική γέφυρα της Φώτσα, όπως λένε οι κάτοικοι της περιοχής. Τα ανατοϊκά αεροπλάνα ρίξαν δεκάδες βόμβες και την κατέστρεψαν. Το πιο εντυπωσιακό όμως είναι ότι αυτή η γέφυρα βρίσκεται ακριβώς δίπλα σε σπίτια, ακριβώς δίπλα σε κατοικημένη περιοχή. Το σπίτι όμως που είναι ακριβώς δίπλα της κυριολεκτικά διαλύθηκε. Ευτυχώς οι κάτοικοι είχαν προλάβει να φύγουν. Τρομοκρατημένοι άνθρωποι που ζουν δίπλα στα γεφύρια, απλοί Σέρβοι χωρικοί, έτρεξαν στο κοντινό δάσος. Da je ovo 2 dana bombardovano i da je sigurno negdje oko 10 granata palo. Tih raketa, kako se već kaže, stručno. Προσπαθούν τώρα να προσαρμοστούν στη νέα πραγματικότητα που λέει ότι στην Βοσνία είναι πια επικίνδυνο να μένεις κοντά σε γέφυρες ή σε κεντρικούς δρόμους. Τα ανατοϊκά αεροπλάνα πραγματοποίησαν μέχρι τώρα συνολικά πάνω από 2.500 εξόδους. Οι πληροφορίες για τις καταστροφές θανατιωτικών στόχων είναι ελάχιστες και αφορούν κυρίως τις τηλεπικοινωνίες. Οι αεροπορικές επιδρομές μπορεί να οδήγησαν την ηγεσία των Σέρβων της Βοσνίας στη Γενέβη, έσπηραν όμως την αγωνία και τον φόβο σε χιλιάδες άμαχους Σερβοβόσνιους ήδη εξαντλημένους ύστερα από 3,5 χρόνια πολέμου. Ali sad da nek mi sve urade, ne, neću se bojati. Ali, mislim, stvarno, mi smo Srbi, nek nas ostave, nek oni muslimane kidaju. Η κατάσταση παραμένει τεταμένη γύρω από το Σαράγεβο και χθες χτυπήθηκε από την δύναμη ταχείας αντίδρασης νοσοκομείο στην Ήλιτζα, το σερβικό προάστιο του Σαράγεβο. Σύμφωνα με τους Σερβοβόσνιους, οι νεκροί από το χτύπημα της δύναμης ταχείας επέμβασης είναι περισσότεροι από 10. Αυτό όμως που έχει περισσότερο από όλη σημασία είναι ότι αυτοί εδώ οι άνθρωποι μοιάζουν αποφασισμένοι να αντέξουν τα ανατοϊκά χτυπήματα.